Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο «Πώς να φτιάξω την κίνηση». Στο σημερινό επεισόδιο θα φτιάξουμε την πόλη του φίλου του Γιώργου, η οποία από ό,τι βλέπετε αντιμετωπίζει έντονο πρόβλημα με την κίνηση. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω τρέξει περίπου για 5 λεπτά την πόλη του φίλου του Γιώργου και το πρόβλημα εμφανίζεται σε 2-3 σημεία. Το πρώτο σημείο είναι αυτό εδώ το τμήμα του δρόμου, της Εθνικής Οδού, και τη σύνδεση με την Εθνική Οδό. Το δεύτερο σημείο είναι αυτός εδώ ο δρόμος, η αριστερή λωρίδα έχει πολύ έντονο πρόβλημα, πολύ μεγάλη κίνηση. Και υπάρχουν διάφορα άλλα μικροσημεία, τα οποία μπορούμε να τα δούμε εδώ πέρα, τα οποία κολλάνε μεν, αλλά όχι τόσο έντονα. Είναι αυτό εδώ το σημείο, το οποίο θα παρέμβουμε. Αλλά πάμε να ξεκινήσουμε από το βασικότερο σημείο που αντιμετωπίζει και το πιο δύσκολο πρόβλημα. Για να μπορέσουμε να εντοπίσουμε από πού προέρχεται η κίνηση, θα κάνουμε ένα κλικ πάνω στον δρόμο με αυτό εδώ το εργαλείο και θα δείτε ότι όλα τα οχήματα ή μάλλον η συντριπτική πλειοψηφία των οχημάτων που έρχεται σε αυτή την περιοχή είναι ιδιωτικά οχήματα, τα οποία έρχονται από άλλες περιοχές της πόλης αλλά και από άλλες περιοχές του χάρτη, πράγμα που σημαίνει ότι αυτή η περιοχή δέχεται αρκετούς τουρίστες. Ο λόγος που δέχεται αρκετούς τουρίστες είναι αυτά εδώ τα κτίρια, τα οποία είναι όλα τουριστικά αξιοθέατα. Άρα λοιπόν θα ξεκινήσουμε με τον απλό τρόπο να δούμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Πρέπει σε αυτή την περιοχή να φέρουμε μέσα μαζικής μεταφοράς που να φέρουν τουρίστες και να κοιτάξουμε και τις συγκοινωνίες. Από ό,τι βλέπω υπάρχει ένα δίκτυο μετρό και υπάρχει ένα δίκτυο σιδηροδρόμων, ατελές από ό,τι βλέπω. Θα καταστρέψω τελείως το υπάρχον σύστημα μετρό και θα φτιάξω συστήματα μετρό σε κάθε περιοχή, σε κάθε γειτονιά της πόλης και θα κάνω και σύνδεση, θα προσθέσουμε έναν σιδηροδρομικό σταθμό εδώ πέρα και θα κάνω σύνδεση των σιδηροδρομικών σταθμών μεταξύ τους. Επίσης, σε αυτό εδώ το σημείο θα προσθέσουμε και ένα λιμάνι, ένα επιβατικό λιμάνι για να φέρνει τουρίστες στην πόλη. Θα το κάνω εκτός κάμερας και θα επανέλθω. Λοιπόν, ολοκλήρωσα. Έχω φτιάξει μια κυκλική διαδρομή εδώ πέρα με διπλές γραμμές, μία με τη φορά των δικτών του ρολογιού και μία αντίστροφα με τη φορά των δικτών του ρολογιού. Το ίδιο έχω κάνει και εδώ, το ίδιο και εδώ και σε αυτή εδώ τη γειτονιά. Εδώ πέρα σε αυτή εδώ τη γειτονιά έχω βάλει ένα σταθμό ακριβώς μπροστά στο ζωολογικό κήπο, μιας και είναι ένα σημείο το οποίο τραβάει πολλούς τουρίστες. Στη συνέχεια εδώ πέρα υπάρχει μια ανταπόκριση με τον σιδηροδρομικό σταθμό, στον οποίο μπορούν να έρχονται οι τουρίστες και να παίρνουν το μετρό να πηγαίνουν στο ζωολογικό κήπο. Σε αυτή εδώ τη γειτονιά έχω κάνει μια ανταπόκριση του μετρό με το σιδηροδρομικό σταθμό και μια κυκλική διαδρομή η οποία σταματάει δύο φορές, τρεις φορές συνολικά εδώ γύρω από αυτά τα τουριστικά αξιοθέατα και το ίδιο έχω κάνει και στις υπόλοιπες περιοχές σε όλες σε ανταπόκριση με τον σιδηροδρομικό σταθμό. Επίσης έχω φτιάξει μία γραμμή τρένου η οποία έρχεται μέχρι αυτόν εδώ το σταθμό και άλλη μία γραμμή τρένου που ξεκινάει από εδώ και φτάνει μέχρι αυτό εδώ το σημείο. Λοιπόν, θα ξεπαγώσω το παιχνίδι. Αφού λοιπόν ολοκληρώσαμε αυτό το κομμάτι, μπορούμε εδώ πέρα να φτιάξουμε ένα λιμάνι το οποίο επίσης θα δέχεται τουρίστες. Θα ισιώσω εδώ το έδαφος λιγάκι για να μπορέσουμε να κατασκευάσουμε το λιμάνι και νομίζω το καταλληλότερο σημείο είναι εδώ πέρα. Πολύ ωραία, κατασκεύασα και το λιμάνι. Λοιπόν, αμέσως μετά το επόμενο που θα κάνουμε είναι να κάνουμε παρεμβάσεις σε αυτούς εδώ τους δρόμους. Εδώ πέρα η διάταξη είναι πολύ λανθασμένη, γιατί για παράδειγμα αυτά εδώ τα οχήματα τα οποία δεν έχει κίνηση προς την έξοδο δεν θα έπρεπε να κολλείονται, πάνε πολύ αργά εδώ πέρα γιατί είναι πολύ απότομη στροφή. Γι' αυτό το λόγο θα μεταφέρω αυτό το κυκλικό κόμπο πολύ πιο πίσω και θα κάνουμε κάποιες παρεμβάσεις οι οποίες θα βοηθήσουν πάρα πολύ στην επίλυση του κυκλοφοριακού προβλήματος. Πολύ ωραία, φτιάξαμε εδώ έναν κυκλικό κόμβο. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο αυτός ο κόμβος
δεν χρειάζεται, θα τον καταστρέψουμε, θα κάνουμε απευθείας σύνδεση μεταξύ αυτών των δύο πλευρών και θα περάσουμε αυτόν εδώ το δρόμο από πάνω. Πολύ ωραία, θα ξεπαγώσω το παιχνίδι. Προτού επανέλθουμε εδώ πέρα σε αυτό το κυκλικό κόμβο για να τον ρυθμίσουμε με το Traffic Manager, θέλω να κάνω κάποιες βασικές ρυθμίσεις σε όλες τις κεντρικές διασταυρώσεις εθνικής οδού, τα μαθηματικά λωρίδων. Εδώ πέρα από ό,τι θα δείτε, οι τρεις λωρίδες έχουμε μία που βγαίνει και η δεξιά λωρίδα έχει σκοπό για έξοδο και για ευθεία. Εμείς θα το αλλάξουμε αυτό και θα την κάνουμε να έχει η χρήση της να είναι μόνο για έξοδο και αυτό γίνεται υποβαθμίζοντας αμέσως μετά την έξοδο το επόμενο κομμάτι σε δύο λωρίδων. Κατευθείαν έχει γίνει μόνο για έξοδο. Θα κάνω το ίδιο σε όλο το χάρτη, σε όλες τις διασταυρώσεις και θα επανέλθουμε. Ωραία, έχω ολοκληρώσει όλες τις κεντρικές διασταυρώσεις. Εδώ πέρα αυτή την έχεις αφήσει, Γιώργο, κατά αυτόν τον τρόπο. Καλό είναι να δημιουργείς αυτό εδώ το, την αναστροφή, ας το πούμε έτσι, ούτως ώστε τα οχήματα να μην μπαίνουν εδώ πέρα για αναστροφή, αλλά όσα είναι να το κάνουν, να κάνουν σε αυτό εδώ το σημείο την αναστροφή τους. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ πώς λειτουργεί ο κυκλικός κόμβος. Ωραία, θα χρειαστεί από ό,τι βλέπω ρύθμιση με το Traffic Manager, με αυτό εδώ το εργαλείο, πατημένο Shift, Control και Click και γίνονται οι απαραίτητες ρυθμίσεις. Το ίδιο θα κάνουμε και σε αυτόν εδώ το κυκλικό κόμβο και σε αυτόν εδώ. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε εδώ πέρα. Ωραία. Έχουμε μία μικρή βελτίωση της συμπεριφοράς του κυκλικού κόμβου. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλη συγκέντρωση κίνησης και νομίζω ότι αυτό οφείλεται σε αυτόν εδώ τον κυκλικό κόμβο. Για να το λύσουμε αυτό θα κάνουμε μία άλλη παρέμβαση. Θα δημιουργήσουμε από πάνω μία παράκαμψη του κυκλικού κόμβου. Κάναμε τις παρακάμψεις, αμέσως μετά από αυτό εδώ το σημείο που γίνεται η παράκαμψη υποβαθμίζουμε το δρόμο σε δύο λωρίδων για να έχουμε έξοδο, δηλαδή η δεξιά λωρίδα να είναι μόνο για έξοδο. Στη συνέχεια, για να προτιμούν τα αυτοκίνητα να χρησιμοποιούν αυτή την παράκαμψη, θα αλλάξουμε το όριο ταχύτητας πάνω στις παρακάμψεις αυτές από τα 80 χιλιόμετρα στα 100. Έτσι θα φαίνεται πιο γρήγορη αυτή η διαδρομή και όλα τα οχήματα θα περνάνε από πάνω. Εδώ κατά λάθος άλλαξα σε αυτό το τμήμα του δρόμου το όριο. Το ξανακατεβάσω στα 60. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουν μπει φανάρια. Θα αφαιρέσουμε τα φανάρια. Το ίδιο και εδώ. Και θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το εργαλείο για να κάνουμε τις κατάλληλες συνδέσεις εδώ πέρα και να μην κάνουν σε αυτό το σημείο αναστροφή τα οχήματα. Στη συνέχεια, χρησιμοποιώντας αυτό εδώ το εργαλείο για τις διασταυρώσεις, θα απαγορεύσουμε τη διέλευση πεζών και θα βάλουμε αυτή εδώ την οδηγία να μην σταματάνε εδώ στη διασταύρωση τα οχήματα, αλλά να συνεχίζουν ελεύθερα. Το ίδιο θα κάνουμε και από την από εδώ πλευρά. Οπα, εδώ πέρα βλέπω έχεις βάλει κάποιες εντολές να μην αλλάζουν λωρίδες. Θα τις αφαιρέσω, γιατί έτσι εξαναγκάζεις τα οχήματα που κινούνται εδώ πέρα να μένουν μόνιμα στη δεξιά λωρίδα. Εμείς θα τα αλλάξουμε αυτό. Ελπίζω να μην υπάρχει και κάπου αλλού εδώ πέρα. Εδώ πέρα, ενώ έχεις κάνει τη μία πλευρά, πρέπει να κάνεις και την άλλη, γιατί εδώ πέρα κάνουν αναστροφή. Όποιος θέλει να κάνει αναστροφή μπαίνει στον κυκλικό κόμβο και την κάνει. Το ίδιο και εδώ. Το ίδιο και εδώ. Εδώ υπάρχουν φανάρια, δεν υπάρχει λόγος να έχουμε φανάρια σε αυτό το σημείο. Θα αφαιρέσουμε τα φανάρια. Εδώ δεν έχουμε. Για να δω, είναι πουθενά αλλού τίποτα φανάρια που δεν φαίνονται. Εδώ υπάρχουν φανάρια, δεν υπάρχει τόσο κυκλοφοριακό φορτίο. Και από ό,τι βλέπω υπάρχουν φανάρια σε ένα σωρό σημεία.
και το πρόβλημα τώρα έχει μετατοπιστεί από εδώ, έχει μετατοπιστεί σε αυτές εδώ τις διασταυρώσεις. Πάμε εδώ πέρα να δούμε για ποιο λόγο. Από ό,τι θα δείτε, εδώ πέρα οι λωρίδες κυκλοφορίας έχουν διπλή χρήση. Αυτό θα το αλλάξουμε. Η αριστερή θα είναι μόνο για αριστερά, η δεξιά θα είναι μόνο για δεξιά και η μεσαία μόνο για ευθεία. Με αυτόν τον τρόπο τα οχήματα θα αρχίσουν να διασκορπίζονται σε περισσότερες λωρίδες κυκλοφορίας. Πάμε εδώ πέρα να απαγορεύσουμε τη διέλευση πεζών και να δώσουμε το ελευθέρας να μην σταματάνε εδώ σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, στη συνέχεια θα δώσουμε επίσης την εντολή να μην αλλάζουν εδώ κυκλοφορία, είναι πολύ κοντά με αυτό εδώ το σημείο, και να αλλάζουν πιο πίσω στο δρόμο. Στη συνέχεια εδώ πέρα θα βάλουμε μία διάβαση πεζών, θα φτιάξουμε μία διάβαση πεζών από πάνω, ωραία, και θα απαγορεύσουμε, αν δεν έχουν απαγορευτεί ήδη, τη διέλευση των πεζών από το επίπεδο του εδάφους, για να μην παρακολουθούν την κίνηση των αυτοκινήτων. Εδώ πέρα που είναι κοντά ο σταθμός μετρό υπάρχει μεγάλη κινητικότητα πεζών. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε το συγκεκριμένο σημείο καθάρισε. Πάμε τώρα να δούμε γιατί σταματάνε εδώ πέρα τα οχήματα. Υπάρχει κάποιο stop κρυμμένο? Όχι. Δεν έχουμε ρυθμίσει. Την έχουμε ρυθμίσει. Δεν υπάρχει λόγος να σταματάνε από ό,τι βλέπω. Τώρα αυτό που κάνω, αν δεν έχετε mod, δεν γίνεται. Θα αλλάξουμε λιγάκι εδώ πέρα την καμπύλη, ούτως ώστε να μην κόβουν τόσο πολύ η ταχύτητα. Και το ίδιο θα κάνουμε και από την από εδώ πλευρά. Την καμπύλη εξόδου εδώ και την καμπύλη εισόδου στο κυκλικό κόμβο. Αμέσως θα δείτε ότι τα οχήματα δεν σταματάνε. Όπα, εδώ πέρα έχουμε μονόδρομο. Εγώ θα τον αλλάξω το μονόδρομο. Ωραία. Εδώ πέρα πάλι κάνω αναστροφή. Δεν το ρυθμίσαμε αυτόν πριν. Όχι. Ωραία. Από εδώ το έχουμε ρυθμίσει. Όποιος θέλει να κάνει αναστροφή χρησιμοποιεί εδώ το κυκλικό κόμβο. Πολύ ωραία. Εδώ πέρα το κυκλικό κόμβο τον έχουμε ρυθμίσει. Ναι. Είναι εντάξει. Μπορούμε και εδώ πέρα να κάνουμε την παρέμβαση να αλλάξουμε τη γωνία εξόδου σε αυτό το σημείο. Και τη γωνία εισόδου σε αυτό εδώ το σημείο. Πολύ ωραία. Εδώ πέρα βλέπω συνεχίζει το πρόβλημα. Είναι πάρα πολύ έντονο. Και όλα ξεκινάνε από αυτό εδώ το σημείο. Θα αλλάξουμε τη χρήση της δεξιάς λωρίδας, η οποία δημιουργεί το πρόβλημα. Η δεξιά λωρίδα θα είναι μόνο για ευθεία και η αριστερά για αριστερά. Και θα απαγορεύσουμε τουλάχιστον για 1-2 νότς νωρίτερα την αλλαγή λωρίδας κυκλοφορίας. Να μην σας πω ότι θα απαγορεύσουμε για όλα τα νότς μέχρι το κυκλικό κόμβο, όπου στο κυκλικό κόμβο θα τους δώσουμε τη δυνατότητα επιλογής εδώ πέρα κατά την έξοδο λωρίδων με αυτό εδώ το σηματάκι. Για πάμε να δούμε. Κατευθείαν έχει αλλάξει εδώ η συμπεριφορά. Εδώ ίσως χρειαστεί να απαγορεύσουμε τη διέλευση των πεζών σε αυτή εδώ την πλευρά. Πάμε εδώ πέρα, για κάποιο λόγο κολλάνε τα οχήματα, δεν υπάρχει λόγος. Θα δώσουμε το ελευθέρας, αφού δεν έχουμε ιδιαίτερη κίνηση από αυτή εδώ την πλευρά, το ελευθέρας να μην σταματάνε καθόλου, για να αυξήσουμε τη ροή των οχημάτων. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο θα δώσουμε προτεραιότητα σε αυτά εδώ τα οχήματα και παραχώρηση προτεραιότητα σε όλα τα άλλα, και δεν θέλουμε επίσης να σταματάνε εδώ. Πάμε να δούμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς και τις γραμμές του μετρό που φτιάξαμε. Χρειάζονται οι γραμμές του μετρό μεγαλύτερα, αυτή εδώ σίγουρα μεγαλύτερα οχήματα. Πάμε να δούμε την γραμμή 2 και σε αυτή εδώ τη γραμμή θα βάλουμε μεγαλύτερα οχήματα, μεγαλύτερους σειρμούς. Εδώ πέρα δεν νομίζω ότι χρειάζεται παρέμβαση. Πάμε να δούμε αυτή τη γραμμή, δεν χρειάζεται παρέμβαση. Το ίδιο κάνουμε με τη γραμμή 5. Εδώ πέρα σίγουρα χρειάζεται μεγαλύτερα οχήματα και θα αυξήσουμε τον αριθμό των οχημάτων σε 2.
και ίσως χρειαστεί και περισσότερα. Το ίδιο και εδώ, θα βάλουμε τα μεγαλύτερα οχήματα και θα τα αυξήσουμε σε 3, μη σας πω, γιατί βλέπω περιμένει πάρα πολύς κόσμος. Και σε αυτή τη γραμμή το ίδιο. Εδώ είμαστε, εντάξει. Ωραία, ελπίζω να μην είναι μπαγκαρισμένο εδώ πέρα. Γιώργο, σε κάποια σημεία που υπάρχουν μετρό θα δημιουργηθούν προβλήματα με το θόρυβο. Θα σε αφήσω να τα λύσεις εσύ αυτά. Λοιπόν, σε αυτόν εδώ τον κόμπο έχουμε πρόβλημα. Θα βάλουμε τα οχήματα εδώ πέρα να μένει το καθένα στη λωρίδα του. Και εδώ πέρα από την τέρμα δεξιά λωρίδα θα πηγαίνουν ή ευθεία ή μόνο μία λωρίδα αριστερά, για όσα οχήματα θέλουν να συνεχίσουν ευθεία. Έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο, δεν θα παρακολουθούν αυτά εδώ τα οχήματα. Πολύ ωραία. Μπορούμε να κάνουμε άλλη μία μικρή παρέμβαση εδώ πέρα. Αυτά από τη δεξιά λωρίδα εδώ πέρα θα μπορούν να πηγαίνουν στη μεσαία, σε περίπτωση που θέλουν να εξέλθουν εδώ πέρα. Εδώ μπορούμε να κάνουμε ρύθμιση πόσες λωρίδες κυκλοφορίας θα αλλάζουν κάθε φορά. Μόνο μία. Και το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και εδώ πέρα. Μόνο μία λωρίδα κυκλοφορίας προς την δεξιά πλευρά πλέον του δρόμου. Το ίδιο και εδώ μπορούμε να κάνουμε άλλη μία λωρίδα κυκλοφορίας προς την δεξιά. Και εδώ πέρα μία λωρίδα κυκλοφορίας προς την αριστερή. Ωραία. Εδώ σε αυτό το σημείο δεν θέλουμε να σταματάνε. Ούτε εδώ. Το ίδιο και από την από εδώ πλευρά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό το σημείο κατά κάποιο τρόπο έχει διευθετηθεί. Πάμε να δούμε άλλα σημεία που έχουμε πρόβλημα. Το επόμενο σημείο είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, για να δω, θέλω να δω εδώ πέρα, η αριστερή λωρίδα έχει 2 χρήσεις, το περίμενα αυτό. Θα βάλουμε να έχει χρήση μόνο για αριστερά, η μεσαία μόνο για ευθεία και η δεξιά μόνο για δεξιά. Από ό,τι είδα, έχεις βάλει time traffic light, δηλαδή με χρονοδιακόπτη φανάρι. Θα αυξήσουμε να δούμε λίγο τα βήματα του φαναριού. Όπα, συγγνώμη. Θέλω να δω ποιο βήμα είναι αυτό εδώ. Ωραία, είναι το βήμα 3. Θα παγώσω λίγο το παιχνίδι, θα σταματήσω το φανάρι και θα αλλάξω τον ελάχιστο χρόνο που θα λειτουργεί το βήμα 3 σε 8 δευτερόλεπτα. Μη σου πω και 10. 10 και θα βάλουμε το μέγιστο στα 12 δευτερόλεπτα, θα πατήσουμε save και θα ξαναξεκινήσουμε το φανάρι. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Εδώ πέρα ο δρόμος που θα εκτονώνεται όλη αυτή η κίνηση είναι μία και μία λωρίδα κυκλοφορίας από ό,τι βλέπω. Θα το αλλάξουμε αυτό και θα βάλουμε αυτόν εδώ το δρόμο, 2 και 2 λωρίδες κυκλοφορίας. Για πάμε να δούμε τα βήματα. Ωραία, αυτή είναι μία διασταύρωση η οποία απαιτεί και διάβαση πεζών. Θα βάλω και διάβαση πεζών από πάνω. Αναγκαστικά θυσιάζουμε κάποια κτίρια εδώ πέρα, τα οποία μπορείς να τα φτιάξεις εσύ πώς θα ξανααναπτυχθούν. Λοιπόν, πλέον δεν θα κολλείεται καθόλου η κίνηση του φαναριού από τους πεζούς εδώ πέρα. Ωραία, εκτονώνεται σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ πέρα βλέπετε είναι πάρα πολλοί τουρίστες που έρχονται για το ζωολογικό κήπο και με το μετρό. Πάμε να δούμε συνολικά την κίνηση της πόλης, είναι στο 76%. Εδώ κάποιο bug υπάρχει, κόβουνε ταχύτητα χωρίς λόγο, ενώ έχουμε δώσει όλες τις κατάλληλες εντολές να μην σταματάνε τα αυτοκίνητα. Πάμε να δούμε εντός της πόλης τι γίνεται. Τώρα έχει μεταφερθεί το πρόβλημα εδώ πέρα. Πού θέλουν να πάνε όλοι αυτοί? Λοιπόν, θα ρυθμίσω και εδώ πέρα την κάθε λωρίδα. Όπα, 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 όπα. Εδώ έχουμε πρόβλημα. Θα τα αφαιρέσω όλα αυτά που έχεις βάλει. Το ίδιο και εδώ, το ίδιο και εδώ. Είναι πολύ κοντά εδώ πέρα οι διασταυρώσεις. Αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να κάνεις αυτό εδώ, να δώσεις αυτές τις εντολές. Εδώ πέρα έχουμε 3 λωρίδες κυκλοφορίας. Η μεσαία είναι για όλες τις δουλειές. Θα το αλλάξουμε αυτό. Για αριστερά μόνο η αριστερή λωρίδα κυκλοφορίας. Το ίδιο και από την από εδώ πλευρά. Για δεξιά μόνο η δεξιά λωρίδα κυκλοφορίας. Και εδώ πέρα χρειάζεται οπωσδήποτε διάβαση πεζών. Αλλά από τη στιγμή που είναι αυτά εδώ τα asset,
δεν μπορούμε να φτιάξουμε διάβαση πεζών εδώ πέρα. Οπότε αναγκαστικά εδώ πέρα θα έχεις μικροπροβλήματα με την κίνηση. Εδώ πέρα πάλι έχουμε πρόβλημα. Οπα, κλωτσάει το παιχνίδι. Η δεξιά λωρίδα είναι για όλες τις χρήσεις. Πλέον το αλλάξαμε αυτό. Εδώ πέρα δεν θα αλλάζουν λωρίδα κυκλοφορίας. Ας έχουν επιλέξει νωρίτερα. Και πλέον μπορούμε να επαναφέρουμε εδώ πέρα την προτεραιότητα στον κεντρικό δρόμο για ευθεία. Δεν υπάρχει λόγος να παραχωρούν προτεραιότητα. Πλέον δεν υπάρχει τόση κίνηση σε αυτή εδώ την πλευρά. Πάμε να δούμε άλλο σημείο που έχει πρόβλημα με τη ροή. Είναι αυτό εδώ. Αυτό μπορούμε να το λύσουμε κατασκευάζοντας έναν ασυμμετρικό δρόμο τριών λωρίδων κυκλοφορίας προς αυτή την κατεύθυνση και ερχόμαστε εδώ και η κάθε λωρίδα, η αριστερή να είναι για αριστερά, η μεσαία να είναι για ευθεία και η δεξιά να είναι για δεξιά. Εδώ πέρα θα χρειαστεί και διάβαση πεζών. Για πάμε να βάλουμε μια διάβαση πεζών. Πολύ ωραία. Και πλέον τα οχήματα δεν θα κόβουν ταχύτητα, γιατί βγαίνει πάρα πολύς κόσμος. Έβγαινε πολύς κόσμος από το μετρό. Διέσχιζε την επίγεια διάβαση πεζών και κόλλαγε παραπάνω από όσο θα έπρεπε τα αυτοκίνητα. Πλέον τσουλάει και εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε άλλα σημεία. Εδώ πέρα οι πεζοί, οι τουρίστες που βγαίνουν από το λιμάνι έρχονται εδώ να πάρουν το μετρό ή το τρένο. Πάμε να δούμε τις γραμμές του τρένου, γιατί βλέπω πολύ κόσμο στις αποβάθρες. Αμάν, 2.100 τόσα άτομα. Αυτό θα είναι το thumbnail του σημερινού βίντεο. Θα αυξήσω τους σειρμούς που εξυπηρετούν αυτή τη γραμμή σε 8 και πάμε να δούμε και την άλλη γραμμή του τρένου, η οποία δεν έχει τόσο μεγάλο πρόβλημα, αλλά σύντομα λόγω ανταπόκρισης θα υπάρξει κάποιο ζήτημα. Γι' αυτό θα αυξήσω και τον κόσμο που περιμένει εδώ πέρα. Με αυτή τη γραμμή σώζουμε 62% ταξίδια με το αυτοκίνητο και με την άλλη γραμμή, την τεράστια, σώζουμε επίσης 64%. Δυστυχώς δεν υπάρχει μεγαλύτερο τρένο από χωρητικότητας πάνω από 240 άτομα. Ας ελπίσουμε ότι με τη συχνότητα των δρομολογίων θα αλλάξει αυτό. Θέλω να δω, σε αυτό το σταθμό δεχόμαστε τρένα από άλλες περιοχές. Πολύ ωραία, να ξαναδούμε μία τα τρένα. Με ανισχύει πάρα πολύ αυτή εδώ η γραμμή. Όπου δεν συμμαζεύεται, παιδιά. Θα αυξήσω κι άλλο τα τρένα και ας ελπίσουμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα εκτονωθεί η υπερσυγκέντρωση κόσμου που υπάρχει. Όλα τα τρένα φεύγουν γεμάτα σε αυτή τη γραμμή από ό,τι θα δείτε. Φανταστείτε λοιπόν ότι όλα αυτά τα οχήματα θα ήταν στους δρόμους μας. Όλοι αυτοί που παίρνουν το μετρό και το τρένο πλέον δεν χρησιμοποιούν τα ιδιωτικά τους αυτοκίνητα, χρησιμοποιούν τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Λοιπόν, θα διορθωθεί σιγά σιγά να παρακολουθήσεις τα τρένα. Εδώ πέρα το έχουμε λύσει το πρόβλημα. Εδώ πέρα έχουμε πάρα πολύ κόσμο που έρχεται σε αυτό το σημείο και μπορούμε να κάνουμε άλλη μια παρέμβαση, νομίζω, προσθέτοντας ένα σταθμό Intercity, τον οποίο θα τον βάλουμε ακριβώς εδώ, δίπλα από το σταθμό του μετρό, και θα μειώσει κατά αυτόν τον τρόπο τους τουρίστες που έρχονται με τα αυτοκίνητα, θα έρχονται πλέον με λεωφορεία. Λοιπόν, κάπου εδώ ολοκληρώθηκε, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, πατήστε like. Αν θέλετε να δείτε και άλλα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Γεια σας.